μπορεί να παίξει η Ευρωπαϊκή Ένωση στο πλαίσιο των συζητήσεων που γίνονται προς αυτή την κατεύθυνση και μεταξύ των 20 μεγαλύτερων οικονομιών, του G20 δηλαδή. Όσο λοιπόν δεν παίζει έναν πιο δυναμικό και συγκροτημένο ρόλο η Ευρωπαϊκή Ένωση στο πλαίσιο των διαπραγματεύσεων αυτών, νομίζω ότι το κλίμα αβεβαιότητας, διότι περί αυτού πρόκειται στην πραγματικότητα, οι αγορές, οι οποίες έτσι και αλλιώς έχουν το πάνω χέρι σε συνθήκες κρίσης, απαντούν στο διαφορά στη διαχείριση των προβλημάτων. Δύο χωρών που έχουν προβλήματα, έχουν πάρει μέτρα, αλλά η ταυτότητα των προβλημάτων τους είναι εντελώς διαφορετική από τη δικιά μας. Δηλαδή, εμείς ξέραμε πολύ καλά ότι η οικονομία μας και οι δημοσιονομικές μας ισορροπίες είναι προβληματικές και πριν από ένα χρόνο. Στην Ισπανία μιλάγαμε για το ισπανικό διαχειριστικό θαύμα, έτσι δεν είναι? Αν δούμε λοιπόν πώς εξελίσσονται τα σπέτια της Ισπανίας. Kreşten dedim ya akıllım, kreşten. Seninle aynı kreşteydik işte. Ama ben senin adını bilmiyorum. Bunda bir tuhaflık yok mu sence? Evet, var. Ama o senin tuhaflığın. Çocukken de böyleydin zaten. Sık sık anneni babanı unuturdun. Onlarla eve gitmek istemezdin. Senin annen baban olduklarını ispatlamak için neler çekerdi zavallılar. Hatta bir keresinde baban seni yine zorla eve götürmek isterken ortalığı birbirine katmıştın. İmdat! Seni kaçırıyorlar diye bağırıp durduğunu biliyor musun? Hatırla. Allah Allah. Hatırlamıyorum. Hayret. Ay çok normal, hiç şaşırmadım. Çocukken de böyleydin. O kadar dalgındın ki hep başka gruplarda bulurduk seni. İşin daha da komik. Hiç yadırgamaz, saatlerce orada durur, düşünmene devam eder. Ότι St. John, disco şeyde